τις καλωδιές τους. Βλέπω χιλιάδες καλωδιές των καθολικών στην Κένια, στην Ουγκάντα, στην Τανζανία, γυναίκες 70-80 ετών από την Ιρλανδία, από την Πορτογαλία, από τα Ινδίας, της μητέρας Τερέζας, οι καλωδιές, να ζουνε μέσα στην λάσπη, μέσα στην πτώχεια μαζί με τους φτωχούς. Εκεί είναι το πρόβλημα το δικό μας, ότι δεν έχουμε στρατό. Έχουμε ιεραποστόλους βεβαίως, άνδρες, αλλά λείπει και το γυναικείο. Διότι όπως είπα σήμερα σε μια άλλη συνάντηση, η αφρικανική γυναίκα είναι η πιο πονεμένη γυναίκα του πλανήτη. Δεν υπάρχει πιο πονεμένη γυναίκα παρά η αφρικανική γυναίκα, που πρέπει να συντηρήσει 4-5 παιδιά, χωρίς άντρα, χωρίς σύζυγο, που πρέπει να αποφασίσει καθημερινώς ή σαπούνι ή ψωμί, που πρέπει να αποφασίσει αν θα στείλει το γιο της στο σχολείο ή την κόρη της. Πολλές αποφάσεις πρέπει να κάνει η αφρικανική γυναίκα, χωρίς κυβέρνηση να τη βοηθήσει, χωρίς όλα τα άλλα που έχει η Ελληνίδα. Δεν τα έχει η αφρικανική γυναίκα. Γι' αυτό μην λέτε ότι είστε φτωχοί εσείς οι κυρίες εδώ. Μην λέτε ότι η Ελλάδα έχει οικονομική κρίση. Όλα αυτά είναι σχετικά. Είναι όλα σχετικά. Διότι αφού έχετε νερό με βρύση, εγώ σας θεωρώ πλουσίος. Αφού έχετε ηλεκτρικό ρεύμα, εγώ νομίζω ότι είστε πλούσιοι εδώ πέρα. Δηλαδή είναι όλα σχετικά. Όλα είναι σχετικά. Όταν δεν έχεις ηλεκτρικό ρεύμα, όταν δεν έχεις νερό, όταν δεν έχεις σπίτι καμωμένο από πέτρα και ζεις μέσα σε τενεκέ, και αν είσαι τυχερός μέσα σε τενεκέδες, γιατί συνήθως είναι και μέσα σε καλύβες, καμωμένες και από χαρτί, από εφημερίδες. Καταλάβατε. Λοιπόν, όταν εγώ ζω σε μια καλύβα με τενεκέ και έρχομαι στην Ελλάδα και έχω μια βρύση και έχω ηλεκτρικό ρεύμα και έχω ένα σπίτι με πέτρα και τσιμέντο, είμαι πλούσιος. Το πρόβλημα είναι ότι δεν το βλέπετε. Δεν βλέπετε τι έχετε. Βλέπετε τι θέλετε. Δεν βλέπετε τι έχετε. Δεν ξέρω με καταλαβαίνετε ή όχι. Διότι αν το καταλάβουμε, κανένας από εσάς δεν θα γκρινιάζει πλέον. Και σκοπεύω με τη βοήθεια του Θεού, πρόκειται, έχω την τιμή να δω το μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών, τώρα σε αυτή την εβδομάδα, αν θέλει ο Θεός, και θα του προτείνω. Θα του προτείνω, όπως είπα σήμερα και στην Κυψέλη, ότι θα ήθελα πάρα πολύ οι νέοι ιερείς της Ελλάδος, οι νέοι χειροτονημένοι ιερείς, να έρθουν 1-2 μήνες στην Αφρική, προτού να γίνουν ιερείς, να έρθει ως διάκος, να μείνει 1 μήνα εκεί, να δει τους ζητιανεύοντας στον δρόμο, να δει τι θα πει να σηκωθεί το πρωί και να μην μπορεί να κάνει τους για 5 ώρες, να δει τι θα πει ότι δεν υπάρχει σαμπού, να δει τι θα πει ότι πρέπει με κουβά να κάνει μπάνιο και το νερό το ίδιο το ζεστάνει ο ίδιος. Και τότε να γυρίσει πίσω, να γίνει παπάς και να δούμε αν θα γκρινιάσει πια. Δεν θα γκρινιάσει κανένας. Θα είναι όλοι ευχαριστημένοι. Καταλάβατε. Αυτό το προτείνω. Αυτό θα γίνει τώρα. Νομίζω ξέρω τι θα γίνει. Θα ετοιμαστώ να φύγω λίγο στην Αφρική. Λοιπόν, σήμερα επειδή ξέρω ότι πολλοί από εσάς θα φύγετε, γρήγορα θα ήθελα να σας δείξω και το DVD. Είναι μόνο 10 λεπτά, δεν είναι πάρα πολύ, αλλά ψυχολογικώς μια φωτογραφία έχει αξία 1000 λόγια. Γιατί τι θέλω να κάνω. Θέλω να σας φέρω πίσω εκεί που είμαστε. Θέλω να αισθανθείτε ένα ταξίδι που έγινε. Θέλω να σας φέρω εκεί που μένω. Θέλω να σας φέρω να δείτε τον κόσμο που βλέπω καθημερινώς. Θέλω να σας φέρω στην πορεία που κάνουμε εκεί. Θέλω να δείτε τα πρόσωπα των ανθρώπων χωρίς χέρια που βοηθούμε. Ο πόλεμος που η πρεσβυτέρα ανάφερε προηγουμένως, ο εμφύλιος πόλεμος, που χαρακτηρίζεται με το κόψιμο των χεριών και των ποδών
Και θέλω να δείτε νέους ανθρώπους χωρίς χέρια. Και όμως ως Ορθοδοξία δείχνουμε με την αγάπη του Θεού, με το να κτίζουμε σπίτια, να κτίζουμε κλινικές, με τη βοήθειά σας. Εσείς το κάνετε, εσείς και άνθρωποι σαν και εσάς. Μην ανησυχείτε ότι δεν είστε εκεί. Μην ανησυχείτε, μην πείτε εγώ θέλω να έρθω εκεί αλλά λόγω ηλικίας δεν μπορώ. Εγώ θέλω να είμαι εκεί αλλά λόγω υγείας δεν μπορώ. Εγώ θέλω να είμαι εκεί αλλά λόγω ΑΒΓΔ δεν είμαι εκεί. Δεν πειράζει. Χρειάζεται ο στρατός που είναι πίσω από το στρατό. Κάπου είπα, ξέρω πω, ότι όταν Μέγας Αλέξανδρος πήγαινε στα Συνδίας, είχε αφήσει πίσω στην Περσία, είχε αφήσει πίσω στο Ισραήλ, στο Λιβάνο κτλ. Είχε αφήσει στράτευμα. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια σειρά επικοινωνίας μεταξύ η πρώτη γραμμή και οι βάσεις του στρατού. Εμείς είμαστε ένας στρατός επί της γης. Είμαστε ο στρατός του Χριστού. Και αν είναι να νικήσουμε αυτό τον πόλεμο, το πνευματικό αγώνα εναντίον του διαβόλου και τις μαγείες και τα άλλα που υπάρχουν στην Αφρική, η πτώχεια της Αφρικής είναι κάτι το δαιμονικό, διότι δεν είναι σωστό επί της γης ταύτη σε έναν πλανήτη να έρχομαι να βλέπω όλα αυτά εδώ και να ξέρω ότι εκεί για ένα πιάτο θα ζητιανεύει κάποιος ολόκληρη μέρα για να μπορέσει να έχει μισό πιάτο από αυτό που τρώτε τώρα εσείς. Αυτό δεν είναι σωστό. Κάτι συμβαίνει, κάτι το δαιμονικό συμβαίνει που απαγορεύει το μισό και περισσότερο κόσμο του πλανήτη να μην μπορεί να τρώει. Δεν είναι σωστό μια μητέρα να αποφασίζει καθημερινώς ή ψωμί ή σαπούνι. Αυτό δεν είναι σωστό. Και όμως έτσι είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα που υπάρχει μέσα σε αυτόν τον πλανήτη που λέμε η Γη. Λοιπόν, ερχόμεθα στην πρωτεύουσα της Ορθοδοξίας που λέγεται Ελλάδα και βλέπουμε σε εσάς, σαν η μητέρα μας, οι πατέρες μας, οι αδελφοί μας, που θέλετε να βοηθήσετε τα παιδιά σας στην Αφρική. Εμείς, οι Ιεραπόστολοι, σας φέρνουμε παιδιά, γεννούμε παιδιά, γεννούμε εκατοντάδες παιδιά, τους βαπτίζουμε, να πως τους γεννούμε και τους φέρνουμε στην Ορθοδοξία. Και από Μωάμεθ έχω βαπτίσει πολλούς μουσουλμάνους, πολλούς. Είναι ο μόνος Ήπειρος που ο μουσουλμάνος γίνεται χριστιανός. Διότι σε αυτή την Ήπειρο εδώ πέρα ο χριστιανός γίνεται μουσουλμάνος. Καταλάβετε. Λοιπόν, εμείς κάνουμε το αντίθετο. Εμείς στεκόμεθα στο Ευαγγέλιο. Εμείς πιστεύουμε ότι ο Χριστός είναι ο σωτήρας. Εμείς δεν κουνάμε από αυτό. Εμείς πιστεύουμε, αν δεν έχεις Χριστό δεν μπορείς να σωθείς. Εμείς κηρύττουμε σωτηρία και βασιλεία των ουρανών. Και το κάνουμε με την αγάπη του Θεού. Το κάνουμε με αγάπη. Είσαι πεινάς, όπως είπε ο Κύριος σήμερα στο Ευαγγέλιο. Θα σου δώσω ρύζι, θα σου δώσω λάδι και θα σου δώσω και μακαρόνια. Γιατί μου τα στείλε από τη Θεσσαλονίκη ο Πάτερ Αναστάσιος ένα ολόκληρο κοντέινερ με ρύζι και με λάδι και το καθεξής. Αλάτι και ζάχαρη και τα λοιπά. Εκεί ρύζι, πέφτει πόλεμος για το ρύζι. Όταν εγώ σου δώσω μια σακούλα ρύζι, θα μου φυλάς τα πόδια, διότι έσωσε την οικογένειά σου. Αν σου δώσω μια μπουκάλα λάδι, κάθε φορά που ανοίγω το κοντέινερ πρέπει να βάλω ένα στρατό από φρουρούς, γιατί πέφτει ξύλο και πρέπει να σταματήσουμε για να μην πέφτει ξύλο. Στην αρχή αρχίζουμε ωραία, να πάρε εσύ το ρύζι σου, τώρα πήγαινε, εντάξει. Next, ο άλλος, επόμενος, έλα, παίρνει, φεύγει. Μετά ο άλλος σπρώχνει, φοβάται. Εκείνος που είναι εκεί κάτω φοβάται ότι μήπως τελειώσει το ρύζι και αρχίσει να σπρώχνει. Μετά λοιπόν σπρώχνουν και πέφτει χάνουμε το κοντρόλ και δεν ξέρουμε πια τι γίνεται, κλείνουμε το κοντέινερ και τελειώσει η υπόθεση. Αυτό τι σημαίνει? Η πείνα. Ξεχάσατε την πείνα. Και όταν ξεχάσατε την πείνα, ξεχάσατε τα πάντα. Καταλάβατε. Όταν λοιπόν πεινάς και έχεις 4 παιδιά και ξέρεις ότι αυτό το ρύζι θα σώσει το παιδί σου, διότι είπα σήμερα κάπου ότι κατά την στατιστική 20% των παιδιών της Αφρικής, προπαντός κάτω από τη Σαχάρα,
δεν θα φτάσει.